Σας πω πάλι με ερώτηση, εσείς, εμείς, ο καθένας μας κάνουμε κατήχηση? Το ξέρετε ότι οφείλετε να κάνετε κατήχηση στα παιδιά σας, οι γονείς. Σας είπα τι έλεγε ο Μακαριστός πατήρ Αθανάσιος, μην περιμένετε, αγαπητό Πίμνιο και αγαπητοί γονείς, έλεγε, από κανέναν. Ούτε από ιερείς, ούτε από αρχιερείς, ούτε από σχολείο, ούτε από κατηχητικά σχολεία. Από πουθενά. Πρόσφατα μου λέγανε σε ένα κατηχητικό σχολείο, ενώπιση των Χριστουγέννων, τους δείξανε ταινία που έδειχνε την Παναγία να πλαγιάζει με τον Ιωσήφ. Ναι, σε κατηχητικό σχολείο. Καταλάβατε τώρα. Λοιπόν, μπορείς να πεις, εγώ το παιδί μου το έχω στείλει στο κατηχητικό σχολείο, είμαι εντάξει. Και να λένε στα παιδιά δηλαδή ότι η Παναγία δεν είναι παρθένος, αφού είχε σχέση με τον Ιωσήφ. Γι' αυτό, αν θέλουμε να ζήσουμε, μην λέμε αν φταίει η οργανώση ή αν φταίει ο παπάς ή ο δεσπότης που δεν κάνει κατήχηση. Εγώ κάνω. Πρώτα προς τον εαυτό μου. Κάνω κατήχηση στον εαυτό μου. Το ξέρετε, οφείλουμε να